τον Μπουρούση και έκανε το λάθος για να πάρει την κατοχή και την επίθεση ο Ολυμπιακός. 2 στα 4 τρίποντα για την Μπάμπερκ, 0 στα 6 ήδη για τους ερυθρόλευκους. Νίλσεν πάει κοντά στο καλάθι, αλλοιώνεται η προσπάθειά του και τελικώς η μπάλα είναι για την Μπάμπερκ. Μπάμπερκ που σκοράρει περίπου 72 πόντους ανά παιχνίδι, ο Ολυμπιακός 79. Χάινς τώρα δεν έχει πρόβλημα, καθώς κινήθηκε ωραία στο χαμηλό post και υποδέχτηκε την πάσα σωστά, να σκοράρει για το 16-11, ξανά συν 5 για τους φιλοξενούμενους. Νίλσεν, Γκέσελ, βγαίνει ο Σπανούλης στην κορυφή και παίρνει την μπάλα. Σπανούλης πίσω από το σκριν του Μπουρούση, θα του γυρίσει και την μπάλα τώρα. Μπουρούσης χωρίς να κάνει φάουλ, αφού απέφυγε το μαρκάρισμα του Τέρι, στη συνέχεια έκανε τα εύκολα δύσκολα και έχασε το lay-up. Ο Χάινς πήρε το rebound και έδωσε στον Γκόλσμπερι. Βλέπουμε ότι διαβάζει ο Σπανούλης όλα τα mismatch και προσπαθεί να τα εκμεταλλευτεί και τις αδυναμίες, αλλά τώρα ήταν λίγο άτυχος ο Μπουρούσης, γιατί αλλάζουν στα screen, Βαγγέλη, και οπότε είχε μισματσί έξω ή μέσα από το καλάθι και όλα αυτά τα διαβάζει. Τώρα βλέπεις παίζει με το Χάινς, παίζει 4. Θα δώσει στον αφύλακτο Κέσελ, αυτός δοκιμάζει για 3, γιατί είναι καλό σουτέρ. Ξανά το τρίποντο του Μάρκο Κέσελ που κατεβάζει τη διαφορά στους δύο, 16-14. Ο Κέσελ κυνηγάει και τον Τζέικοψεν, άλλαξαν και οι παίκτες του Ολυμπιακού μετά το screen του Τέρι. Γκαβέλ σε δικό του σου 3 πόντων. Νωρίτερα είχε ένα δίποτο από τη γωνία άστοχο και τώρα δεν βρήκε στόχο. Αλλά και ο Νίλσεν δεν θα κάνει τίποτα καλό στην άλλη πλευρά. Με το λάθος του δίνει το δικαίωμα στην Μπάμπερκ να τρέξει στον εφηδιασμό και με τον πρώην παίκτη του Άρη να πετυχαίνει το εύκολο lay-up. Πηγαίνει στο